μπράβο. Να έχουμε κι εμείς ένα δικό μας βασιλιά. Να μην παίρνουμε μόνο από τους ξένους βασιλιάδες, και όποια την είχε γίνει ανεξιστή, καλά δεν λέω. Μα, όχι και αυτόν, ξέρω πώς θα διαλέξω. Αφού διαλέγω, ξέρουν αυτοί, έχουν πείρα οι άνθρωποι. Σωστό, ακούς τίποτα. Κάτι ακούω, ρε, κάτι ακούω. Ωραία, κόσμος που είσαι για την υποδοχή. Κοίτα, κι όλοι τα σωμένα που χαρά. Από και εμένα έχει μόνο ήρθε να κλαίω από τη συγκίνηση. Πάμε, πάμε. Πάμε. Οι μεγάλες δυνάμεις προβληματίζονται αν η χώρα μας αποκτήσει σύνταγμα ή όχι. Σκηνή δεκάτη. Το άγαλμα. Οι προσεργάτες του Ξεσηκωμού, αντί να κληθούν να διοικήσουν στη νέα κυβέρνηση, γίνονται αγάλματα διακοσμητικά. Εσύ, σε σένα μιλάω. Από εδώ γίνει. Θα μου κάνεις μια χάρη. Κοφάρου είσαι βρεκακόμιο. Όχι, αητή. Τότε γιατί δεν αποκρίνεσαι. Μιλάς. Εγώ μιλάω. Εσύ τέλεις και δεν μιλάς. Μπορείς. Τώρα μπορώ, άλλοτε δεν μπορούσα. Μα είσαι. Δίκαια είσαι. Δεν μοιάζει και πολύ έτσι που μου κατατήσατε. Αλλά αν θέλω προσέξεις, εγώ είμαι ο γεροκολοκοντρώνης. Και λοιπόν θα μου κάνεις μια χάρη. Τι χάρη. Θα μου ψήσεις την πλάτη. Έχω μια φαγούρα που με έχει αραλιάσει. Την πλάτη. Ναι, μπράβο. Την
θυμάσαι. Δάνη. Ναι, και άμα περνάς από εδώ, να με θυμάσαι. Έλα γρήγορα. Τι τρέχει. Μιλάει. Δεν μιλάει. Δεν με πιστεύεις. Πού με πας. Πού το μιλάει. Σοβαρά. Να σε έχουμε προς τα διγέ. Τι μου κάνετε. Καλώς είναι. Εσύ τι μου κάνεις. Ας τα λέμε καλά. Τι είναι να μου κάνω που έχει φιλοσοφό. Σε ξέρει. Είναι πολύ ωραία. Είναι πέρα. Εσύ μου είσαι στην πλάτη. Αυτό το περασάκι το κάνω άρμα. Νομίζω. Τον έχουν κάνει. Εγώ το έχω δει το άτομο. Εδώ κοντά είναι. Δεν θυμάμαι. Εσύ μου είσαι στην πλάτη παιδίτρα. Θα την ξαναξίσω. Προς ώρας μου κάνεις εσύ μια χάρη. Όσους θέλεις. Θα μου κατεβάσεις το χέρι. Έχω και στήριξη μου το παλιού που σε τόσο κερατάς. Ευχαριστώ. Ναι, έλα εδώ, θα κατεβάσω το χέρι. Κύριε Στρατηγέ, εσείς μπορείτε να σας κατεβάσει το χέρι. Αυτό εγώ του δίνω. Άμα του το είπατε εσείς εντάξει. Γιατί αυτός, εσείς δεν το ξέρετε καλά. Όλο πρωτοβουλίες, ώστε να βρούμε κανένα αμπελά. Πιάστε. Ναι, ένας δύο εκεί διαφωνείτε. Πιάσε γερά το σωλικό μέσα και πάσα τα πόδια. Αυτός μου είπε ότι κάσε για υποψία. Αλήθεια είναι. Το κρύβω. Όχι, αλλά όσο φαίνεται δεν το πολύ λένε κιόλας. Εσύ λίγα. Για σκέψου να δεις. Εμένα με 45 χρόνους στον πόλεμο, μου κάνουν πρωτότητα. Τέλος πάντων, ειρήνη είχαμε, εχθρούς είχα, εξουσία ήταν, αν το να μπορεί να δίνει χάρη στους γερόντους που να πούμε και κολοκοτρώνει. Ένα σχολιαρούδι που του πιάσει από την Βαβαρία με διαλογή των ξένων, όταν ο βασιλέας των Ελλήνων. Αυτό το κατάγει του πεθαμένου. Και ύστερα που βλέπεις, κάνω και ένα πλέψη στο παλάτι για να με τιμήσουν. Με πάνε δίπλα το βασιλιά να καθίσουν. Σε μια στιγμή λέει του διερμηνέα του να με ρωτήσει τι τιμή και ανταμοιβή θέλω και όποιον άλλο θα μου τη δώσω. Τι θέλω, πες στα σκυλιά να μου παίξουν ένα κλέφτη. Άντε, πηγαίνετε τώρα, γιατί έχω ετοιμαστώ για αύριο. Αύριο, τι θα γίνει αύριο. Αύριο, σήμερα είναι 25 Μαρτίου. Θα έρθετε εδώ με στεφάνι και τούμπανα. Εγώ θα στέκομαι εδώ πάλι σαν άγαλμα και όταν θα έρθει η στιγμή να βγει ο Μαγκούβης να βγάλει το λόγο, στάσου θα του πω. Το λόγο κάθε χρόνο τον βγάλετε εσείς. Φέτος θα τον βγάλουμε εμείς. Για ακούτε βρε τον Έλληνες. Άμα σας φέρνουν για παράδειγμα εμάς τους πεθαμένους, μάθετε να συγχωρίζετε πια από νεγιά σας το λένε. Κι αν σας λένε για την ελευθερία που πολεμήσαμε, να βλέπετε στον πρώτα να έχει τέτοιο όνομάτι. Δύο μπροστά για να βλέπει τον καθηγητή και δύο πίσω για να βλέπει εκείνο που θέλει να φύγει ο καθηγητής. Για να γίνει αφέντης αυτός. Προσέχετε Έλληνες, εμείς οι παλιοί, όσους ζούσαμε πολλά επιχαμνήκαμε και αδικηθήκαμε. Κι αν θέλετε στα αλήθεια να τιμήσετε εμάς τους παλιούς, μη μας τυράτε πλέον. Κάνουμε το δικό σας δρόμο. Πάτε μπροστά και αγωνιστείτε. Εμάς το έργο μας και ο λόγος μας συμπεράσει και δεν φτιάχνουμε το δικό σας. Πούσο ρε Καραϊσκάκη να τα πεις καλύτερα. Εμείς σε τιμήσαμε για να έχετε εσείς τα γράμματα και το ψωμί που δεν είχαμε. Για να μην χρειάζεται μια ζωή. Για να δείστε μια ζωή ανθρώπινη. Παπαφλέτσα, σήκω και έλα βοήθα. Εμάς ο Βανός και να πείσαμε. Και δεν μοιάζει με δικός σου. Πούσο ρε Καραϊσκό. Εγώ μπροστά γύρω πλαπούγα. Άι μπράβο, παίξαμε σε αυτά. Τα επινίκια.
Εκείνο λοιπόν τον καιρό, όπως σε κάνα δύσκολο καιρό, ήταν πολλοί εκείνοι που βγήκαν από το πετσί τους. Άνθρωποι που δεν τους έπαιρνε το μάτι σου, πέραν το βουνό, μένουν του παίξουν το χέρι. Με το τίποτα, ο Γιάννης, ο Τάσος, ο Μανώλης, η Λένης, η Δέσπο, αυτή η σιωπηλή στρατιά, αυτή η ώρα η δική μας, στρώμενε για τα καλά τον καιρό προς την ελευθερία και την ειρήνη. Για μια ελευθερία που πριν έρθει φαινόταν τόσο πλατιά και για μια ειρήνη που και ακόμα κι αυτήν αγωνιζόμαστε. Καταπιστήκαμε με κάτι δύσκολο. Καλέσαμε την τρέλα για μυθό, αλλά δεν θα το βγάσουμε πέρα. Τρέμουμε με αυτό που αγγίζαμε, τρέμουμε ακόμα. Όμως το μόνο που θέλαμε ήταν να μιλήσει στην παράστασή μας για να μην φύγει το διάφορο. Να βρείτε τσιγάρια, να μας κρίνετε, αλλά να μην φύγει το διάφορο. Κι αν σας κακοκρατήσαμε ή αν σας κάναμε να γελάσετε με κάτι που δεν έπρεπε, είναι γιατί διαλέξαμε το παδίτο δρόμο. Εκεί που η ζωή είναι χύμα. Το αστείο, το σοβαρό, τα όσια και τα ιερά, ο Άγιος και το Βέκ. Εθνικός ύμνος. Άνοιξε σκηνή.
εδώ τελείωσε η μικρή μας γιορτή. Πραγματικά να δώσουμε συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια που κατέβαλαν για την επιτυχία της γιορτής και για να τιμήσουν τους αγωνιστές του 1821. Μπράβο παιδιά, ήσασταν πολύ ωραίοι όλοι. Αύριο, μετά την εκκλησία, το πρωί κανονικά σχολείο, θα πάμε στην εκκλησία παρέλαση, μετά την εκκλησία θα διαλυθούμε στην εκκλησία. Θα το έχουν υπόψη τους συγγονείς, δεν έχουμε πάλι σχολείο. Καλή απλά σε όλους, καλημέρα.